Καλημέρα αγαπητά μου αδέλφια. Σήμερα είναι Κυριακή, είναι η μέρα του Κυρίου και τι όμορφη ευκαιρία να βρεθούμε μαζί για να ψάλουμε, να Τον ευχαριστήσουμε, να νιώσουμε ότι είμαστε κομμάτι αυτής της οικογένειας που ο ίδιος έχει χαρίσει και έχει δημιουργήσει για μας και να στραφούμε στο Λόγο Του για να πάρουμε ενθάρρυνση. Και αυτό θα κάνουμε αυτή την ώρα. Αναμφίβολα ζούμε σε μια εποχή που τρέχει με ηλικιώδεις ρυθμούς, έτσι δεν είναι? Αν κοιτάξουμε γύρω μας, οι εικόνες εναλλάσσονται συνεχώς. Ειδήσεις για συγκρούσεις, για βία, για οικονομική ανασφάλεια, για κοινωνική πίεση και αβεβαιότητα. Οι ειδικοί πλέον χρησιμοποιούν τον όρο crisis fatigue, η κόπωση της κρίσης. Νιώθουμε κουρασμένοι από τη συνεχή προσπάθεια να βρούμε μια ισορροπία σε ένα έδαφος που συνεχώς μετακινείται κάτω από τα πόδια μας. Και αυτή η αστάθεια έχει κόστος. Πριν λίγο καιρό δημοσιεύτηκαν τα αποτελέσματα της Ευρωπαϊκής Κοινωνικής Έρευνας που παρουσίασε το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών για το προηγούμενο έτος. Ήταν σοκαριστικά. Η χώρα μας, η Ελλάδα, η χώρα του ήλιου και της θάλασσας, η χώρα της εξωστρέφειας, βρέθηκε στην τελευταία θέση ψυχικής ευημερίας στην Ευρώπη, με τα υψηλότερα ποσοστά θλίψης. Αναρωτήθηκα πώς γίνεται αυτό. Ζούμε στον πιο όμορφο τόπο και όμως οι ψυχές μας είναι συννεφιασμένες. Ίσως η απάντηση να κρύβεται στο τι είναι αυτό που ψάχνουμε. Κυνηγάμε διαρκώς στιγμές που θα μας κάνουν να νιώσουμε καλά. Κυνηγάμε την ευτυχία που εξαρτάται από το τι συμβαίνει γύρω μας. Αλλά όταν ο κόσμος γύρω είναι ασταθής, τότε η ευτυχία καταραίει. Μήπως λοιπόν χρειαζόμαστε κάτι άλλο? Κάτι που δεν είναι απλά ένα συναίσθημα της στιγμής, αλλά μια άγκυρα, ένας φάρος. Γι' αυτό ακριβώς θέλω να μιλήσουμε σήμερα, για την διαφορά ανάμεσα σε αυτό που γυαλίζει και σε αυτό που μένει. Το θέμα που θέλω να μοιραστώ μαζί σας σήμερα είναι χαρά ή ευτυχία. Χαρά ή ευτυχία, βρίσκοντας σταθερότητα σε έναν ασταθή κόσμο. Κι όμως καθώς προφέρει κανείς τη λέξη χαρά, ίσως να μοιάζει ξένη, παράξενη, δηλαδή μέσα στα προβλήματα, στην πίεση, στην καθημερινή μάχη, στις δύσκολες σχέσεις, το ερώτημα που έρχεται ίσως στα χείλη μας είναι χαρά. Μα πώς είναι δυνατόν να μιλάμε για χαρά σήμερα? Προσπαθώντας να απαντήσουμε αυτό το ερώτημα, αλήθεια, σκεφτούμε πρώτα. Οι άνθρωποι γύρω μας τι σκέφτονται για την έννοια της χαράς? Γιατί ίσως εύλογα και εκείνοι και εμείς εκφράζουμε συχνά αυτό το ερώτημα. Μα πώς είναι δυνατόν να μιλάμε για χαρά? Ζούμε σε μια εποχή που είναι πλέον γεμάτη από απολαύσεις εμπειριών, ψυχαγωγίας, επιτευγμάτων και άλλων μορφών ψυχικής ανάτασης, αλλά την ίδια ώρα ζούμε σε μια εποχή που πεινάει και διψάει για χαρά. Είναι πολύ λίγοι άνθρωποι στην ανθρώπινη ιστορία που έχουν ζήσει με τόση υγεία, με πλούτο, με ειρήνη, με επιλογές και εμπειρίες στη ζωή τους, όμως νομίζω ότι είναι κοινός τόπος για όλους, ότι λιμοκτονούμε για χαρά. Κάποιος έγραψε: η γενιά μας έχει τις πιο ευτυχισμένες φωτογραφίες και τους πιο θλιμμένους ανθρώπους. Μοιάζει να έχουν οι περισσότεροι μια δημόσια εικόνα με ένα χαμόγελο να κυριαρχεί και όμως υπάρχει την ίδια στιγμή τεράστια έλλειψη χαράς. Μα στα αλήθεια τι είναι η χαρά? Είναι απλά μια εύθυμη, χαρούμενη συναισθηματική κατάσταση ευτυχίας ή είναι κάτι πολύ βαθύτερο από αυτό?
Η ευτυχία συνδέεται με ποικίλους άλλους παράγοντες της ζωής μας, έτσι δεν είναι, όπως η υγεία για παράδειγμα. Μια συχνή ευχή που δίνουν οι άνθρωποι είναι υγεία και ευτυχία. Η ευτυχία συνδέεται με την υγεία. Συνδέεται ακόμα με την επιτυχία ή με τα αγαθά που αποκτά κανείς και κάνουν τον άνθρωπο ευτυχισμένο και χαρούμενο. Μιλώντας για τη χριστιανική χαρά, τι νέο αυτός ο όρος κομίζει στην αντίληψή μας για τη χαρά ως την πραγματική ευτυχία. Μιλώντας για τη χριστιανική χαρά, αυτή μοιάζει να είναι μια βαθιά αγαλίαση σε ψυχικό επίπεδο. Η χριστιανική χαρά είναι μια πνευματική κατάσταση που υπερβαίνει την ηλική μας κατάσταση. Η χριστιανική χαρά μοιάζει να είναι συνδεδεμένη με κάτι πολύ πολύ μεγαλύτερο από τον εαυτό μας. Και αυτό μοιάζει να διαφοροποιεί την κατανόηση της χριστιανικής χαράς από την ευτυχία, η οποία σχεδόν εξ ολοκλήρου εξαρτάται από την κατάστασή μου. Ο πολύ γνωστός και επιδραστικός συγγραφέας, ο C.S. Lewis, στο βιβλίο του Surprised by Joy γράφει: «Η χαρά είναι το πιο επιθυμητό πράγμα στο σύμπαν. Αμφιβάλλω αν κάποιος που έχει γευτεί την χαρά θα την αντάλλαζε ποτέ για όλες τις απολαύσεις του κόσμου». Η χριστιανική χαρά σε καμία περίπτωση δεν συνδέεται και δεν εξαρτάται από την ευτυχία ή την ευημερία, διότι αυτή η χαρά, η χριστιανική χαρά, διαμορφώνει τη στάση μας απέναντι στις όποιες περιστάσεις μας και στο κάθε περιβάλλον μας και δεν επηρεάζεται από αυτά. Στρεφόμαστε στη βίβλο για να μάθουμε για αυτήν την χαρά, η οποία είναι τόσο πολύ, η βίβλος ενδιαφέρεται τόσο πολύ να μιλήσει για αυτήν, που οι αναφορές σε αυτήν τη λέξη και τα παράγωγά της ξεπερνούν τις 400. Μην τρομάζετε, δεν θα ασχοληθούμε και με τις 400. Πριν όμως σκεφτούμε για τη ζωή της χαράς, θα πρέπει πρώτα να σκεφτούμε την πηγή της, την προέλευση της χριστιανικής χαράς. Και μιλώντας για τη χριστιανική χαρά, δεν μπορεί κανείς παρά να την συνδέσει με ένα πρόσωπο που άλλαξε το ρου της ιστορίας. Το πρόσωπο για το οποίο αιώνες πριν προφήτευσαν στον αρχαίο Ισραήλ οι προφήτες ότι θα φέρει δικαιοσύνη, ειρήνη και χαρά. Το πρόσωπο για το οποίο λίγες εβδομάδες πριν γιορτάσαμε τη γέννησή του. Μιλώ για τον Σωτήρα που ο αρχαίος Ισραήλ πρόσμενε να έρθει ταπεινά ως βασιλιάς στον κόσμο των ανθρώπων για να ιδρύσει τη δική του βασιλεία. Ο Ισραήλ, περιπλανόμενος, εξόριστος, ζει πράγματι με αυτή την ελπίδα. Η λατρεία του λαού θυμίζει τα μεγάλα έργα του Θεού και πρώτα απ' όλα την έξοδο, για να επιθυμήσει μια νέα έξοδο στην οποία ο παγκόσμιος σωτήρας θα αποκαλυφθεί. Στρεφόμαστε στη βίβλο και στον προφήτη Ισαΐα και στο 45ο κεφάλαιο και διαβάζουμε εκεί. Θα δούμε μερικά χωρία σε όλη την Παλαιά και Καινή Διαθήκη προσεγγίζοντας αυτό το θέμα και δεν θα μείνουμε σε μια περικοπή όπως συχνά κάνουμε. Ισαΐας 45ο κεφάλαιο. «Εγώ είμαι ο Κύριος, δεν είναι άλλος κανείς εκτός από μένα, δεν υπάρχει άλλος Θεός. Θα σε εξοπλίσω έστω κι αν δεν με γνωρίζεις, ώστε να μάθουν από την Ανατολή ως τη Δύση πως άλλος δεν υπάρχει εκτός από μένα. Εγώ είμαι ο Κύριος και δεν υπάρχει άλλος. Εγώ δημιούργησα το φως και το σκοτάδι, την ευτυχία. Έφτιαξα και τη δυστυχία, τον όλεθρο ή το κακό. Εγώ ο Κύριος είμαι που όλα αυτά τα πραγματοποιώ. Σκορπίστε ουρανοί, δροσιά από τα ύψη και βρέξτε νέφη, δικαιοσύνη. Η γη ας ανοίξει και ας προβάλλει η σωτηρία μαζί, ας βλαστήσει και η δικαιοσύνη. Εγώ ο Κύριος τα δημιούργησα αυτά.
Λίγο παρακάτω στο εδάφιο 21. Ποιος το ανήγγειλε αυτό από τους παλιούς χρόνους, ποιος από τότε που είχε πει πως θα συμβεί? Δεν είμαι εγώ ο Κύριος. Άλλος Θεός από μένα δεν υπάρχει, εκτός από μένα δεν υπάρχει. Δίκαιος Θεός και λυτρωτής, δεν υπάρχει άλλος εκτός από μένα. Αυτή είναι η μεσιανική χαρά, την οποία ο Ισαΐας ανήγγειλε την αυθονία της. Και πάμε στο κεφάλαιο 9, στο εδάφιο 1. Ο λαός που βάδιζε μες στα σκοτάδια είδε ένα φως λαμπρό και λάμπει φως πάνω σε αυτούς που κατοικούνε σε τόπο σκοπτινό. Μη διάρρυθμο κάνει το έθνος. Κύριε, του αυξάνεις τη χαρά. Χαίρονται μπρος σου όπως χαίρονται στο θέρο, όπως πανηγυρίζουν όταν μοιράζονται τα λάφυρα. Διότι γεννήθηκε για μας ένα παιδί, μας δόθηκε ένας γιος. Πάνω στους ώμους του η εξουσία του θα μένει και το όνομά του θα είναι Σύμβουλος Θαυμαστός, Θεός Ισχυρός, Αιώνιος Πατέρας και της ειρήνης Άρχοντας. Μεγάλη θα είναι η εξουσία του και η ειρήνη ατελείωτη. Στο θρόνο θα καθίσει του Δαβίδ και το βασίλειό του θα το θεμελιώσει και θα το στηρίξει στο δίκαιο και στο σωστό από τώρα και για πάντα. Αυτό θα κάνει η φλογερή αγάπη του Κυρίου. Μένουμε στον Ισαΐα κοιτώντας τη μεσιανική χαρά και στο 6:10 διαβάζουμε «Το πνεύμα με κατέχει του Κυρίου του Θεού γιατί ο Κύριος με έχρισε. Με έστειλε μήνυμα χαρμόσυνο να φέρω στους φτωχούς, στους τσακισμένους ψυχικά να θεραπεύσω, στους αιχμαλώτους να κηρύξω λευτεριά και στους φυλακισμένους την απαλλαγή τους. Το έτος να αναγγείλω που χάρη δίνει στο λαό του Κυρίου τη μέρα που ο Θεός εκδικείται τους εχθρούς. Όλους εκείνους που πενθούν να τους παρηγορήσω, χαρά να δώσω σε αυτούς που στη σιώ θρηνούν. Ήταν η εσχήνη σας διπλή και ο κλήρος σας, οι προσβολές και οι εμπτισμοί από τα πλήθη. Γι' αυτό και θα κληρονομήσετε διπλά την χώρα των εχθρών σας και αιώνια θα έχετε χαρά. Μιλώντας για τη χριστιανική χαρά, δεν μπορεί κανείς παρά να τη συνδέσει με το πρόσωπο που άλλαξε το ρου της ιστορίας, εκπληρώνοντας στο ακέραιο κάθε μία από αυτές τις προφητείες που μόλις διαβάσαμε. Πρόκειται για τον Ιησού Χριστό, τον Υιό του Θεού. Η έλευση του Σωτήρα Χριστού δημιουργεί μια ατμόσφαιρα χαράς. Και όσα προετοιμάζουν τον ερχομό του ακόμα και λίγο πριν τη γέννησή του. Εκεί που ο Λουκάς περιγράφει, κεφάλαιο 1, εδάφιο 13, «Μη φοβάσαι Ζαχαρία, γιατί η προσευχή σου εισακούστηκε, η γυναίκα σου η Ελισάβετ θα γεννήσει γιο και θα του δώσεις το όνομα Ιωάννη. Θα νιώσεις χαρά και αγαλίαση και θα χαρούν πολύ για τη γέννησή του». Και λίγο παρακάτω, όταν ο άγγελος του Κυρίου μίλησε στη Μαριάμ και ακολούθες εκείνη επισκέφτηκε την Ελισάβετ, ξεσπάμε λόγια δοξολογίας για το δικό της σωτήρα. 46, εδάφιο 46. Η Μαριάμ είπε, «Η ψυχή μου δοξάζει τον Κύριο, το πνεύμα μου νιώθει αγαλίαση για τον Θεό τον σωτήραν μου, γιατί έδειξε την ευμένειά του στην ταπεινή του δούλη. Από τώρα θα με καλοτυχίζουν όλες οι γενιές, γιατί ο δυνατός Θεός έκανε σε μένα έργα θαυμαστά. Άγιο να είναι το όνομά του». Η έλευση του Σωτήρα Χριστού δημιουργεί μια ατμόσφαιρα χαράς και αγαλίασης. Και όντως έτσι έγινε, καθώς η γέννηση του Σωτήρα Χριστού, του υποσχεμένου βασιλιά, αποτελεί μεγάλη χαρά για τους αγγέλους που αναγγέλουν με χαρά το χαρμόσυνο μήνυμα. Στο κεφάλαιο 2 ο άγγελος είπε, «Μη τρομάζετε, σας φέρνω ένα χαρμόσυνο άγγελμα που θα γεμίσει με χαρά μεγάλη όλο τον κόσμο». Στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού η βασιλεία του Θεού είναι παρούσα, έφτασε.
Και ο Μάρκος γράφει στο κεφάλαιο 1, συμπληρώθηκε ο καθορισμένος καιρός, έφτασε η Βασιλεία του Θεού, μετανοείτε και πιστεύετε στο χαρμόσυνο μήνυμα. Βασική πηγή της χριστιανικής χαράς είναι η ενανθρώπιση του Σωτήρα Χριστού. Το βλέπετε? Του βασιλιά που ήρθε να εγκαταστήσει τη βασιλεία του με δικαιοσύνη, με ειρήνη και με χαρά. Βασική πηγή της χριστιανικής χαράς είναι η ενανθρώπιση του Σωτήρα Χριστού. Και καθώς ήρθε και ενώ δίδασκε στα πλήθη, κάλεσε τους μαθητές του να τον ακολουθήσουν. Όμως η βασιλεία του μόλις ξεκίνησε και άρχισε να τους προετοιμάζει για όσα έπονται, δεδομένου ότι εκείνος ήρθε να προσφέρει τη ζωή του για αυτούς και όχι μόνο για να τους μεταδώσει την χαρά που πηγάζει από την αγάπη του, αλλά έπειτα να επιστρέψει στον Πατέρα. Και δεν τους άφησε μόνους. Θυμηθείτε, ο Ιωάννης γράφει τα λόγια του Ιησού στους μαθητές λίγο πριν το τέλος. Ιωάννης 14, εδάφιο 15. «Αν με αγαπάτε», τους λέει, «τηρήστε τις εντολές μου και εγώ θα παρακαλέσω τον Πατέρα να σας δώσει άλλον παράκλητο, το πνεύμα της αλήθειας, ώστε να είναι για πάντα μαζί σας». Το πνεύμα αυτό δεν μπορεί να το δεχτεί ο κόσμος, γιατί ούτε το διακρίνει, ούτε το γνωρίζει. Εσείς το γνωρίζετε, γιατί μένει κοντά σας και θα υπάρχει μέσα σας. Δεν θα σας αφήσω ορφανούς, θα ξαναέρθω κοντά σας. Και συνεχίζει στο κεφάλαιο 15 ο Ιωάννης, νομίζω το βλέπουμε και αυτό. «Όπως με αγάπησε ο Πατέρας, έτσι σας αγάπησα κι εγώ. Μείνετε πιστοί στην αγάπη και θα μείνετε πιστοί στην αγάπη μου αν τηρείτε τις εντολές μου, όπως εγώ τήρησα τις εντολές του Πατέρα μου και γι' αυτό μένω πιστός στην αγάπη του. Σας τα είπα αυτά, ώστε η χαρά η δική μου να είναι μέσα σας και η χαρά σας να είναι ολοκληρωμένη». Και συνεχίζει στο κεφάλαιο 16, εδάφιο 7, «Κι όμως εγώ σας λέω την αλήθεια. Δεν σας συμφέρει να φύγω εγώ, γιατί αν εγώ δεν φύγω, δεν θα έρθει σε εσάς ο Παράκλητος. Ενώ αν εγώ πάω εκεί, θα τον στείλω σε εσάς». Δεύτερο, βασική πηγή της χριστιανικής χαράς είναι η χαρά του Πνεύματος, που έρχεται και κατοικεί μέσα μας, μέσα σου, μέσα μου. Και ακολουθεί στο ίδιο κεφάλαιο λίγο παρακάτω ένα σιγομουρμούρισμα από την πλευρά των μαθητών για όσα τους είπε ο Ιησούς. Και γι' αυτό στο εδάφιο 19 επανέρχεται και τους λέει, ο Ιησούς κατάλαβε πως ήθελε να το ρωτήσουν και τους είπε, «Συζητάτε μεταξύ σας για αυτό που σας είπα. Σε λίγο δεν θα με βλέπετε και πάλι σε λίγο δεν θα με δείτε. Σας βεβαιώνω πως εσείς θα κλάψετε και θα θρηνήσετε, ενώ ο κόσμος θα χαρεί. Εσείς θα λυπηθείτε. Η λύπη σας όμως θα μετατραπεί σε χαρά». Οι περισσότεροι ερμηνευτές καταλήγουν ότι βασικά εδώ ο Χριστός μιλά για το διάστημα μεταξύ του θανάτου του και της Ανάστασής του. Αυτό που τους είπε, τους λέει εδώ, είναι «Εγώ θα πεθάνω και εσείς θα θρηνήσετε, αλλά όταν θα με δείτε ξανά, όταν θα με συναντήσετε ξανά ως αναστημένο Χριστό, η λύπη σας θα μετατραπεί σε χαρά». Δεν μιλά για μια συνάντηση μαζί του κατά τη δεύτερη έλευση. Δεν μιλά για μια συνάντηση μετά τον θάνατό τους και όταν εκείνοι θα πάνε να τον συναντήσουν. Σε λίγο δεν θα με βλέπετε και πάλι σε λίγο θα με δείτε. Και η λύπη σας θα μετατραπεί σε χαρά. Όταν θα με δείτε αναστημένο, θα χαρείτε, τους λέει. Και όπως και έγινε. Στο μήνυμα που από στόμα σε στόμα έφτασε στον άδειο τάφο, κάποιοι τον επισκέφτηκαν απλά για να διαπιστώσουν ότι ο τάφος ήταν άδειος και ακολούθησε φόβος, μέχρι να τον δουν αναστημένο. Και ο τάφος δεν έχει καμία αξία πια. Ο Χριστός αναστήθηκε, ήταν και πάλι μαζί τους μέχρι να αναλυφθεί και να φύγει για τον
Πατέρα και να στείλει τον Παράκλητο, όπως και το υποσχέθηκε. Γι' αυτό, βασική πηγή της χριστιανικής χαράς είναι δύο πράγματα. Η ενανθρώπιση του Σωτήρα Χριστού, η χαρά του Πνεύματος, ως καρπός του Σταυρού και της Ανάστασης, όπως τα Ευαγγέλια περιγράφουν. Όμως η συνάντηση με τον αναστημένο Χριστό και η κατοίκηση του Θείου Παράκλητου δεν περιορίστηκε μόνο στους μαθητές που έζησαν δίπλα του τον πρώτο αιώνα, έτσι δεν είναι? Ήταν και είναι η εμπειρία όσων ανταποκρίθηκαν και ανταποκρίνονται στο κήρυγμα του Σταυρού και της Ανάστασης, στο μήνυμα του Ιησού Χριστού για μετάνοια και πίστη. Γι' αυτό ερχόμαστε να σκεφτούμε για τη ζωή της χαράς, αφού είδαμε την πηγή της. Είναι η εμπειρία χαράς της νέας ζωής, της νέας ζωής με τον αναστημένο Χριστό ως Κύριο. Μιλά γι' αυτό ο Απόστολος Πέτρος στην πρώτη του επιστολή, και αν θέλετε ας το δούμε και αυτό μαζί, κεφάλαιο 1 από το εδάφιο 8. Τον Χριστό τον αγαπάτε, αν και δεν τον έχετε γνωρίσει κατόψη. Τώρα δεν τον βλέπετε, πιστεύετε όμως Αυτόν και Αυτός σας γεμίζει ανίποτη χαρά και αγαλίαση και προγεύεστε την τελική δόξα, δηλαδή τη σωτηρία σας που είναι ο τελικός στόχος της πίστης σας. Αυτή η χαρά του χριστιανού, είναι μια φυσική, θα μπορούσε κανείς να πει, μια υπερφυσική ανταπόκριση πίστης στο Ευαγγέλιο της σωτηρίας. Η χαρά του χριστιανού είναι μια ξεχωριστή, μοναδική, διαφορετική από κάθε άλλη χαρά, γιατί στην καρδιά της η πηγή της είναι η σωτηρία. Δεν είναι απλά μια αίσθηση για την ευτυχία ή την αγαλίαση που νιώθει κανείς, επειδή είναι απλά ένας καλός και ηθικός άνθρωπος. Είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Είναι η χαρά που έχω και που έχεις ζώντας μια νέα ζωή με τον Χριστό στο πλαίσιο μιας σχέσης μαζί Του, η οποία βασίζεται στο γεγονός ότι γνωρίζω και επιδιώκω συνεχώς να γνωρίζω όλο και περισσότερο όλα όσα ο Θεός έχει αποκαλύψει για τον εαυτό Του στον Άγιο Λόγο Του, αλλά και για το τι έχει κάνει για μένα, για να με σώσει, να με ελευθερώσει από την αμαρτία, το κακό, τον αιώνιο θάνατο. Είναι πιθανό κάποιος που ζει μέσα σε ένα πλαίσιο ηθικών αρχών, αγαθοποιίας και καλοσύνης, να είναι χαρούμενος γι' αυτό. Αλλά κάτι χάνει στην πραγματικότητα. Ο κόσμος των ανθρώπων είναι ένας κόσμος ηθικά πεσμένος, πνευματικά άρρωστος και γι' αυτό είναι δυστυχισμένος. Όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας αυτό μαρτυρούν, έτσι δεν είναι? Πώς βρίσκει κανείς χαρά? Ποια είναι τα στοιχεία που συνθέτουν αυτή τη νέα ζωή με τον Χριστό? Ένας χριστιανός μπορεί καταφανώς να δηλώσει ότι υπάρχει μία και μόνο θεραπεία για την πνευματική ασθένεια και την ηθική κατάπτωση του ανθρώπου. Όταν η συνείδηση μου με ελέγχει, υπάρχει ένα και μόνο πράγμα που δίνει η αγαλίαση, χαρά και ειρήνη για να συνεχίσω και για να αλλάξω. Ποιο είναι αυτό? Είναι ότι γνωρίζω ότι ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του ζωντανού Θεού, με έχει συγχωρήσει. Είναι το γεγονός ότι γνωρίζω και πιστεύω ότι εξαιτίας της αγάπης Του για μένα τιμωρήθηκε Αυτός για να μην τιμωρηθώ εγώ, και έτσι είμαι ελεύθερος από κάθε κατηγορία αμαρτίας, από ενοχές και από τύψεις που προκαλούν το αντίθετο της χαράς.
Και όταν η συνείδηση μου με ελέγχει, όταν αναγνωρίζω την αδυναμία μου και τα ελαττώματά μου, όταν αναγνωρίζω την αποτυχία μου, όταν αναγνωρίζω την αδυναμία μου να ζήσω όπως ο Θεός περιμένει από μένα να ζω, επιστρέφω και πάλι στον σταθερό και αιώνιο βράχο μου, τον βράχο της σωτηρίας μου. Επιστρέφω στον σταυρωμένο και αναστημένο Ιησού για να βρω και πάλι χαρά. Και αυτό αποτελεί ένα ξεχωριστό, ένα υπέροχο χαρακτηριστικό της χαράς, η οποία καρποφορεί μέσα μας. Η χριστιανική χαρά, όπως η αγάπη, η ειρήνη και κάθε συστατικό του καρπού του πνεύματος, μας οδηγεί να μοιάζουμε περισσότερο στον Κύριό μας, τον Σωτήρα και Λυτρωτή Χριστό. Η χριστιανική χαρά δεν είναι ένα δικό μου ή ένα δικό σου κατασκεύασμα που βασίζεται στις δικές μας καλές προσπάθειες και επιτυχίες. Όχι. Είναι έργο που δημιουργείται μέσα μας. Είναι καρπός του Αγίου Πνεύματος που ζει μέσα μας, που ενεργεί μεταμορφωτικά μέσα μας. Με δύναμη ενεργεί, ώστε να μας κάνει αυτό που από τη φύση μας δεν είμαστε. Δεν έχουμε αληθινή και ανυπόκριτη αγάπη. Ναι, δεν είμαστε χαρούμενοι. Δεν έχουμε και δεν επιδιώκουμε την ειρήνη. Γιατί από τη φύση μας δεν είμαστε μακρόθυμοι. Μας λείπει η Χριστότητα. Δεν είναι προτεραιότητα η αγαθοσύνη. Σίγουρα μας λείπει η πίστη, η πραότητα και η εγκράτεια. Τι από αυτά και σε ποιο βαθμό μπορεί κανείς να ισχυριστεί ότι με ένα φυσικό τρόπο είναι κομμάτι της ζωής του? Ποιος? Όμως ο Θείος Παράκλητος με την ισχύ και τη θεϊκή του δύναμη μπορεί να ενεργεί με μια διαρκή παρουσία στη ζωή μας, όπως ο Χριστός το υποσχέθηκε στους μαθητές του που διαβάσαμε πριν, και έτσι να γεμίζουμε με χαρά. Σκεφτόμουν όμως πως αν ένα μικρόφωνο έτσι γυρίσει μεταξύ μας σήμερα το πρωί, εδώ σε ανθρώπους που ακολουθούν τον Χριστό με πίστη, θα έχουμε όλοι να μοιραστούμε αγωνίες, φόβους, ερωτηματικά, ανησυχίες, προκλήσεις, αποτυχίες? Έτσι δεν είναι? Αλλά ταυτόχρονα όλοι μας έχουμε να δώσουμε μια μαρτυρία για την χάρη και την ομορφιά που βρίσκει ο χριστιανός στον Θεό. Έτσι δεν είναι, αδέλφια μου? Ο Τζόναθαν Έντουαρτς, ένας μεγάλος και σεβαστός Αμερικανός θεολόγος και φιλόσοφος του 18ου αιώνα, είπε: «Η διαφορά ενός θρησκευόμενου ανθρώπου και ενός χριστιανού δεν είναι ότι ο ένας είναι υπάκουος στον Θεό και ότι ο άλλος δεν είναι. Όχι. Οι θρησκευόμενοι άνθρωποι και οι χριστιανοί και οι δύο υπακούν στον Θεό. Και οι δύο είναι αφοσιωμένοι στο Θεό. Και ίσως ο θρησκευόμενος μοιάζει πιο υπάκουος και πιο αφοσιωμένος. Η διαφορά τους είναι ότι για τον χριστιανό ο Θεός είναι πιο ελκυστικός, ενώ για τον θρησκευόμενο είναι πιο χρήσιμος. Αλλά ο χριστιανός βρίσκει μια ομορφιά στον Θεό που πιστεύει. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι ο θρησκευόμενος συνεχίζει να υπακούει τον Θεό όσο αυτός απαντά στις προσευχές του και ζει όπως θα ήθελε ο ίδιος να ζει στο πλαίσιο πάντα των θρησκευτικών του αρχών. Αλλά αν ο Θεός δεν απαντά στις προσευχές, ίσως εύκολα ένας θρησκευόμενος να πει: τι καλό έχει τελικά κανείς να ακολουθεί τον Θεό? Δεν έβρισκε καμία ομορφιά στον Θεό της βίβλου, γιατί η χαρά του βασιζόταν σε υποκειμενικές πραγματικότητες. Όμως η χριστιανική χαρά βασίζεται σε αντικειμενικές πραγματικότητες, όπως αυτές που προαναφέραμε, όχι σε υποκειμενικά συναισθήματα και αντιλήψεις. Η χριστιανική χαρά
είναι αγκυροβολημένη στα γεγονότα της πίστης. Γι' αυτό και ο Πέτρος είναι πολύ προσεκτικός σε ό,τι γράφει και στη γλώσσα που χρησιμοποιεί. Λέει, πιστεύετε όμως Αυτόν και αυτό σας γεμίζει ανίποτη χαρά και αγαλίαση. Δεν λέει νιώθετε έτσι γι' αυτό και για το άλλο. Συνεπώς αυτό που πιστεύουμε για αυτά τα ουσιώδη ζητήματα της ζωής επηρεάζει το πώς αντιμετωπίζουμε κάθε άλλο ζήτημα της ζωής μας. Και αυτό γιατί είναι κοινός τόπος για τους πιστούς του Χριστού, ότι η χριστιανική χαρά συνυπάρχει με τα παθήματα. Συνυπάρχει με τη λύπη, με τις δυσκολίες, με τον πόνο, με τις απογοητεύσεις. Η χριστιανική χαρά διαμορφώνει την στάση μας απέναντι στις όποιες περιστάσεις της ζωής μας ζούμε και δίνει μαρτυρία γι' αυτό. Η μαρτυρία της χαράς στη δοκιμασία. Η χαρά των ανθρώπων που δεν ακολουθούν τον Χριστό δεν μπορεί να ταυτιστεί με παθήματα. Μάλλον θα ακούγεται εξωπραγματικό κάτι τέτοιο στα αυτιά των ανθρώπων. Ο Πασκάλ, ένας Γάλλος φιλόσοφος και μαθηματικός, έλεγε «Όντας ανίκανος να αντιμετωπίσει τον θάνατο ο άνθρωπος ως ένας αδαής, προκειμένου να είναι χαρούμενος, αποφάσισε να μην τον σκέφτεται». Είναι κοινός τόπος για τους πιστούς του Χριστού ότι η χριστιανική χαρά συνυπάρχει με τα παθήματα, τη δοκιμασία, τη λύπη, τον πόνο. Στην πραγματικότητα η χαρά ενισχύεται, αυξάνει, καθώς αυξάνει η πίστη σε Αυτόν που χορηγεί και καρποφορεί μέσα μας τον καρπό του Πνεύματος και την χαρά. Γράφει και πάλι ο Πέτρος στην πρώτη του επιστολή κεφάλαιο 4, εδάφιο 12. «Αγαπητοί μου, μη παραξενεύεστε για την φοβερή δοκιμασία με την οποία δοκιμάζεστε σαν να ήταν κάτι παράξενο. Αντίθετα, να χαίρεστε που συμμετέχετε στα παθήματα του Χριστού, γιατί έτσι θα γεμίσετε χαρά και αγαλίαση όταν αποκαλυφθεί η δόξα Του». Επιπρόσθετα, οι χριστιανοί είναι και πρέπει να είναι υπερευαίσθητοι ως προς τον πόνο και την θλίψη που υπάρχει γύρω τους. Καθώς δεν το αρνούνται για τον εαυτό τους, δεν μπορούν να αρνηθούν ότι αυτό υπάρχει γύρω τους. Άρα πρέπει να είναι περισσότερο έτοιμοι και περισσότερο πρόθυμοι να συνεισφέρουν, να βοηθήσουν, να στηρίξουν αυτούς που υποφέρουν. Γιατί η χαρά συνυπάρχει με την δοκιμασία και δίνει μαρτυρία. Γιατί ο καρπός της χαράς αυξάνει όπως όταν στο πιο σκοτεινό μέρος κάποιο βράδυ βλέπει κανείς τα πιο λαμπρά αστέρια να φωτίζουν τον ουρανό. Έτσι και η χριστιανική χαρά γίνεται πιο φωτεινή όταν το σκοτάδι μεγαλώνει. Κανείς όμως εδώ εύλογα μπορεί να αναρωτιέται γιατί μοιάζει η χαρά συχνά να λείπει από τη ζωή μας, από τη ζωή σου Μάνο. Μια απάντηση που αξίζει να σκεφτούμε, όχι πολύπλοκη, αλλά μάλλον ρεαλιστική. Για μένα, για τον εαυτό μου. Γιατί μάλλον ξεχνάς Μάνο. Γιατί εύκολα κουράζεσαι, απογοητεύεσαι και ίσως πέφτεις σε μια αυτολύπηση. Και αυτό είναι ο πραγματικός εχθρός της χαράς. Πρέπει Μάνο, αδέλφια μου, να θυμόμαστε πιο συχνά και να θυμίζουμε ο ένας τον άλλον αυτές τις θαυμαστές βιβλικές αλήθειες. Την πραγματικότητα της ενανθρώπισης του Θεού, την πραγματικότητα της σωτηρίας, την αναγκαιότητα του περπατήματος κατά το πνεύμα μέσα σε μια σχέση με τον τριαδικό Θεό. Ας τα θυμίζουμε αυτά ο ένας στον άλλον και σε ποιον Θεό πιστεύουμε. Και όπως ο Λόγος του Θεού μας θυμίζει, επίσης υπάρχει η αιώνια προοπτική και η διάσταση των πραγμάτων για την ελπίδα της αιώνιας ζωής και άρα
για αιώνια χαρά. Και αυτό μέσα από πολύ όμορφες εικόνες του βιβλίου της Αποκάλυψης στο κεφάλαιο 21. Ας το δούμε μαζί. Αποκάλυψη 21:1. Τότε είδα έναν καινούριο ουρανό και μια καινούρια γη. Ο πρώτος ουρανός και η πρώτη γη είχαν εξαφανιστεί και η θάλασσα δεν υπήρχε πια. Και είδα την Άγια Πόλη, τη Νέα Ιερουσαλήμ, να κατεβαίνει από τον ουρανό, από τον Θεό, έτοιμη σαν νύφη που στολισμένη περιμένει τον άντρα της. Άκουσα και μια δυνατή φωνή από τον ουρανό να λέει: «Τώρα πια η κατοικία του Θεού είναι μαζί με τους ανθρώπους. Θα κατοικεί μαζί τους και αυτοί θα αποτελούν το λαό του. Ο ίδιος, ο Θεός, θα είναι μαζί τους. Θα διώξει κάθε δάκρυ από τα μάτια τους. Ο θάνατος δεν θα υπάρχει πια. Ούτε πένθος, ούτε κλάμα, ούτε πόνος θα υπάρχει πια. Γιατί τα παλιά πέρασαν». Η προοπτική της χαράς στην αιωνιότητα. Και ακούγοντας και πάλι ίσως αυτό το ερώτημα, μα πώς είναι δυνατόν να μιλάμε για χαρά? Θα ήθελα να σας καλέσω να κλείσουμε με λόγια δύο σημαντικών προσώπων της βίβλου, ξεκινώντας ίσως από τις πιο γνωστές προτροπές του Αποστόλου Παύλου στην προς Φιλιππισίους επιστολή, κεφάλαιο 4, εδάφιο 4, όπου αφήνει σε μας ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο ζούμε τη χαρά μας. Να χαίρεστε πάντοτε με τη χαρά που δίνει η κοινωνία με τον Κύριο. Θα το πω πάλι, να χαίρεστε. Το πλαίσιο αυτής της χαράς είναι η σχέση μας με τον Τριαδικό Θεό. Και άρα αυτή η αγαλίαση και η χαρά είναι ανεξάρτητη από τις όποιες περιστάσεις. Η χριστιανική χαρά βρίσκει την προέλευσή της μόνο στον Θεό, στον Θεό Πατέρα, στον Θεό Υιό, στον Θεό Πνεύμα Άγιο. Η χριστιανική χαρά είναι παράγοντας τις σχέσεις μας με τον Τριαδικό Θεό. Και αυτό είναι θεμελιώδες για την κατανόηση της χαράς. Αυτή βρίσκεται στον Κύριο, αδέλφια και φίλοι μου. Και αυτό σημαίνει να χαιρόμαστε καθημερινά με το ποιος είναι Εκείνος και με όσα έχει κάνει Εκείνος για μας, για σένα, για μένα, στη ζωή μας. Και τέλος, ας φύγουμε σήμερα το πρωί, ακούγοντας τον Θεό να μας μιλά μέσα από τα λόγια του προφήτη Νεεμία. Αυτά τα λόγια τα είπε στον μετανοημένο πλέον λαό, όταν ανοικοδομούσαν τα τείχη της Ιερουσαλήμ μετά τη μεγάλη του συνέλευση, και αφού Έσδρας κήρυξε τον νόμο του Θεού και ενώ άκουσαν και κατάλαβαν τον λόγο, τότε τους είπε ο Νεεμίας: «Πηγαίνετε στα σπίτια σας, φάτε από τα πιο εκλεκτά φαγητά, πιείτε γλυκό κρασί και στείλτε μερίδες σε όποιους δεν έχει τίποτα να ετοιμάσει. Η σημερινή μέρα είναι αφιερωμένη στον Κύριό μας. Και μη στεναχωριέστε, γιατί η χαρά που δίνει ο Κύριος είναι η δύναμή σας. Η χαρά που δίνει ο Κύριος είναι η δύναμή μας. Και αυτή είναι η χαρά που μας δίνει την πεποίθηση ότι η ψυχή μπορεί να αγάλεται. Γιατί είμαστε βέβαιοι ότι ούτε ο θάνατος, ούτε η ζωή, ούτε άγγελοι, ούτε άρχοντες, ούτε παρόντα, ούτε μέλλοντα, ούτε δυνάμεις, ούτε το ύψος, ούτε το βάθος, ούτε οτιδήποτε άλλο σε όλη τη δημιουργία θα μπορέσει να μας χωρίσει από την αγάπη του Θεού. Και αυτή είναι στον Ιησού Χριστό, τον Κύριό μας. Αν αναρωτιέσαι, μα πώς είναι δυνατόν να μιλάμε για χαρά? Κι όμως είναι. Επειδή η χαρά του Κυρίου είναι η δύναμή μας. Γι' αυτό χαίρετε εν Κυρίω πάντοτε. Θα το πω ξανά. Χαίρετε. Ας προσευχηθούμε.